It's the same. Notification, din, it's the fucking same. Guys, where are you from? Guys. Τι τέλειο. Καλοκαίρι θα είσαι Κρήτη να κάνει. Πως τα δύο, τι τα δύο. Θα έρχομαι, αυτό είπα. Φιλιππίνες. You have to say boy. Πάμε ή να κάνεις true. No, δεν είμαι έγκυος, έλος. Ναι, θα έρχομαι τα καλοκαίρια. Of course, τα μάλια δεν ξεχνιούνται έτσι εύκολα. Όχι, τριμηράκια και θα πάω αύριο Αθήνα. Να μετακομίσω. Guys, where are you from? Tell me, where are you from? I see only no Greek's name. I don't know why, but tell me, where are you from? I don't know. Περίεργα νομίζω νιώθω. Μετακομίσω. Δεν έχω συνηθίσει. Μέξικο, Πακιστάν, Καλιφόρνια, Κατάρ, Guadalajara, Mexico. No, I'm not pregnant. France. Okay, tell me. Mi amor, yeah. I don't know this σημαία. From the UK. Neymar. Όνομα δεν. Ινδονησία, Φιλιππίνες, Neymar. Turkey. Όχι, δεν είμαι έγκυος, μαλάκα. Τι τόσο πολύ πάει, ρε φίλε. You have children, bro. I'm 19. What the fuck? London, Turkey, Sri. That's crazy. I have people in all the world. That's crazy. Guys, follow me here and my Instagram. Christina. Oh my god. And why do you see my live video? Like, you don't understand the words I say. My cats fight. Why? Mexico, Olbandan, Aquarium. Why you see my live? Κοίτα αυτό. Γατούλη. Αιθιοπία. Με ελληνικά μου κούρβα. Ναι, παιδιά, δείτε πως οι περισσότεροι είναι ξένοι όμως. Οριακά υπάρχει ελληνικό σχόλιο, δεν υπάρχει βασικά. Guys, that's my Instagram. Go to follow me. All right now. Malaysia, hard rain now. How is your country? You like your country? Poland. Okay. Ναι, εσείς λέτε όμως μαλακίες, δηλαδή εσείς με βρίζετε, ενώ οι ξένοι μια χαρά μου μιλάνε. I said right now, you talk to me, and the Greek people don't talk to me. And I have haters in Greece. And in the other world, I don't have, I think. Not too much. I don't know. Να το σωστό να βγάλω. Brazil. Thank you, girl, ευχαριστώ.
Κορίτσι μου, να σε βάλω συντονίστρια να μου το καρφιτσώνεις αυτό, σε παρακαλώ. Girls, where's my girls? I want to see my girls. Κορίτσια παιδιά, κάτι να σας δω εδώ. Μαλαισία. Τέλεια, thank you. Τι όμορφη που είσαι βρε αγάπη μου, Πέτρα. Γιάννης, πότε φεύγεις Αθήνα? Αύριο. You have kid? No, I don't have kid. I'm not pregnant. And yes. Actually, αυτά δεν είναι ρούχα, είναι πιτζάμες. Έχω 4%. Δεν μπορείτε να στείλετε τώρα γιατί έχω περιορισμό. Πες μου. Αχ, πρέπει να κλείσουμε όμως και ίδιο και να κοιμηθούμε, εσύ. Δεν πρέπει να κοιμηθώ αργά, γιατί αύριο έχω να ξυπνήσω νωρίς και ο μόνος λόγος που σε βλέπει τόσος κόσμος είναι η ταινία σου που δεν φοράς σουτιέν. Γαμίσου. Thank you girl που το χρυσώνεις, πω κρίμα και έχω πολλά. Τι πολλά? Ναι, μόνιμα φεύγω. Προδόξα ένας που μιλάει με σεβασμό. Ωραία Γιάννη, μείνε εδώ. Ναι, αύριο είναι Σάββατο, είναι αύριο. Τι λες μόνο που είναι, με μπέρδεψες. Αύριο είναι Πέμπτη. Τετάρτη, ξυπνάω και είναι Τετάρτη, οκ. Έχω να πάω για δουλειές. Hello. I don't understand this language, bro. Σε σπίτι. Μόνη μου με το κομμίζω.